Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένα άλογο που ήταν μοναχό. Το άλογο αυτό περπατούσε μόνο του μέσα στο δάσος, ψάχνοντας να βρει κάποιον να τον χαιρετήσει. Στην αρχή βρήκε έναν κύριο που ήταν γουρούνι. Ήταν ένα γουρούνι στρουμπουλό και ροζ και λίγο κακόκεφο. Ήτανε λίγο γκρινιάρικο. «Καλημέρα», του είπε το άλογο. Καλημέρα. Ποιος είσαι? «Είμαι ένα άλογο που περιπλανιέμαι μόνο μου στο δάσος. Θα μου κάνεις συντροφιά?» Δεν μπορώ, έχω κάτι άλλο να κάνω. Το μικρό άλογο έφυγε. Τότε το μικρό άλογο έφυγε και συνέχισε το δρόμο του στην αναζήτηση ενός καινούριου φίλου. Μετά βρήκε ένα παπάκι. «Καλημέρα, παπάκι. Πώς σε λένε?» Κουακ, με λένε Πάπια. Εσένα? «Εμένα με λένε Όσκαρ. Είμαι ένα άλογο που περιπλανιέμαι στο δάσος και ψάχνω να βρω ένα φίλο». Συγγνώμη, δεν μπορώ να έρθω. Έτσι το μικρό αλογάκι έφυγε και συνέχισε το δρόμο του. Ξαφνικά εκεί που περπατούσε άκουσε θόρυβο ανάμεσα στους θάμνους. Ήταν ένα χελιδόνι. «Χελιδόνι μου, τι όμορφο που είσαι, πώς σε λένε?» Με λένε Μπίλι. «Θα γίνεις ο καινούριος μου φίλος?» Ναι. Χαρούμενο το αλογάκι γλυμίντρισε από χαρά. Και αρχίσανε μαζί να τρέχουνε στον ορίζοντα, χαρούμενοι που πια βρήκανε μια καινούρια φιλία. Τέλος.